Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο Stella Love Cook. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα από τα αγαπημένα μου φαγητά. Σπανακόπιτα με χειροποίητο φύλλο της μαμάς. Φτιάξτε το ζυμάρι σας από βραδύς και βάλτε το στο ψυγείο. Την άλλη μέρα το πρωί βγάλτε το από το ψυγείο και αφήστε το για τουλάχιστον 2 ώρες για να μαλακώσει. Έτσι θα ανοίγει το φύλλο σας πολύ πιο εύκολα. Εάν δεν το βγάλετε από το ψυγείο σας και απευθείας πάτε να ανοίξετε φύλλο, το φύλλο δεν θα ανοίξει. Όταν αγοράσουμε το σπανάκι μας, θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Αν θέλουμε να κάνουμε γλυκιά την πίτα μας, θα πρέπει να πάρουμε σπανάκι με κόκκινη ρίζα. Η άσπρη ρίζα στο σπανάκι δεν κάνει γλυκιά την πίτα, γιατί δεν είναι γλυκό το σπανάκι. Θα πλύνουμε τα χόρτα μας από την προηγούμενη μέρα. Θα τα στραγγίσουμε και θα τα κόψουμε. Θα πάρουμε μια απορροφητική πετσέτα και θα βάλουμε πάνω τα χόρτα μας. Τα ήδη κομμένα φυσικά. Θα τα αφήσουμε όλο το βράδυ για να φύγουν τα περιττά νερά. Έτσι η πίτα μας δεν θα βγάλει νερό, θα είναι ζουμερή, αλλά δεν θα βγάλει νερά περιττά, γιατί θα έχουν στεγνώσει. Για ένα μεγάλο ταψί της κουζίνας χρειαζόμαστε 4 ραγού αλεύρι, μισό κιλό νησιστέ. Φυσικά αυτό δεν θα το πάρει όλο η μία πίτα, αλλά θα το έχετε έτοιμο στο ντουλάπι σας για κάθε φορά που κάνετε πίτα. Το ανακατεύουμε. Από το ζυμάρι που ήδη έχουμε φτιάξει χωρίζουμε 6 φύλλα. Ένα αρκετά μικρό, 3 λίγο μεγαλύτερα και 2 ακόμα πιο μεγάλα. Θα το δείτε στην εκτέλεση το πώς θα το κάνουμε. Νησιστέ για να ανοίξουμε το φύλλο μας και μία κούπα ελαιόλαδο για τα φύλλα. Η γέννησή μας είναι μισό κιλό σπανάκι, μισό κιλό σέσκουλο και 250 γραμμάρια μυρώνια, δηλαδή άγρια χόρτα. Πού μπορούμε να τα βρούμε? Στη Λαϊκή. Φυσικά αν ξέρουμε να τα μαζεύουμε μόνοι μας, ακόμα καλύτερα. 600 γραμμάρια τυρί, ανάλατο. Είναι χωριάτικο το δικό μου το τυρί και μαλακό. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Τώρα, εάν βάλετε εσείς φέτα, δεν θα βάλετε αλάτι, γιατί θα είναι αρμηρή η φέτα σας. Αν πάρετε μιτζήθρα, θα βάλετε 2 αυγά, ένα ματσάκι άνηθο και 3/4 ελαιόλαδο. Ας ξεκινήσουμε. Στην αρχή λαδώνουμε το ταψί. Αρκετά για να μην μας κολλήσει το φύλλο μας. Και περνάμε όλη την επιφάνεια του ταψιού με το λάδι μας και στα τυχώματα. Κάνουμε ένα στρογγυλό μπαλάκι και βάζουμε νησιστέ μαζί με αλεύρι και ανοίγουμε το φύλλο μας. Και το ανοίγουμε το δεύτερο μας φύλλο λίγο. Θα το βάλουμε στην άκρη για να ξεκουραστεί και θα πάρουμε το πιο μικρό φύλλο για να το ανοίξουμε. Θα το βάλουμε μέσα στο ταψί, όχι έξω στα τυχώματα. Θα καλύψουμε όλες τις γωνίες και όλη την επιφάνεια του ταψιού. Και θα προσθέσουμε λίγο λάδι, όχι πολύ, λίγο. Θα πάρουμε το τρίτο φύλλο και θα το ανοίξουμε λίγο, το αρκετά πιο μεγάλο. Έχουμε 2 φύλλα μεγάλα όπως είπαμε. Και θα το βάλουμε στο πλάι να ξεκουραστεί. Τώρα θα ανοίξουμε το δεύτερο φύλλο που ήδη ξεκουραζόταν τόση ώρα. Δεν ξεχνάμε να βάζουμε νησιστέ με αλεύρι, γιατί θα μας κολλήσει το φύλλο μας.
Το φύλλο μας είναι και αυτό έτοιμο. Αυτό το φύλλο, όπως βλέπετε, σκεπάζει όλο το ταψί, τα τυχώματα και βγαίνει και εξωτερικά. Δεν θα το κόψετε, δεν θα το πειράξετε το φύλλο. Θα το αφήσετε έτσι, γιατί έχει το σκοπό του που το κάνουμε τόσο μεγάλο. Και προσθέτουμε το ελαιόλαδό μας. Όπως βλέπετε, όχι πολύ. Στην ουσία η πίτα μας έχει 5 φύλλα πάνω, 5 φύλλα κάτω. Αλλά εμείς κάνουμε τη μισή δουλειά με αυτόν τον τρόπο. Άφθονο αλεύρι και νησιστέ και ανοίγουμε το τρίτο φύλλο μας. Βάζουμε το τρίτο φύλλο που είναι το πιο μεγάλο. Και αυτό βγαίνει αρκετά πιο έξω από το δεύτερο. Φτιάχνουμε το φύλλο μας ώστε να μην σκίσει όταν θα βάλουμε τη γέμισή μας. Και προσθέτουμε το ελαιόλαδό μας. Και στα τυχώματα, όπως βλέπετε. Στην ουσία τι κάνουμε? Πριν ανοίξουμε ένα φύλλο, προετοιμάζουμε το προηγούμενο για να ξεκουράζεται. Φτιάχνουμε ένα μπαλάκι, βάζουμε κάτω νησιστέ και αλεύρι, το ανοίγουμε λίγο και στην ουσία το προηγούμενο έχει ξεκουραστεί. Αυτό θα ξεκουραστεί και αυτό θα ανοίξουμε εδώ. Αυτό δηλαδή που ήδη είχαμε ανοίξει πριν. Έτσι με αυτόν τον τρόπο ανοίγει πολύ πιο εύκολα αυτό το φύλλο. Είναι το τέταρτο πιο μεγάλο φύλλο μας. Από τα άλλα που είναι πιο μικρά εννοώ, έτσι. Και αυτό το φύλλο θα πέσει απ' έξω. Αρκετά απ' έξω. Έτοιμο και το τελευταίο φύλλο που θα βάλουμε από κάτω. Σε αυτό το φύλλο δεν θα προσθέσουμε ελαιόλαδο, γιατί θα ρίξουμε τη γέμισή μας στο ταψί. Κοιτάξτε τη διαφορά, είναι πιο μικρό από τα υπόλοιπα. Φτιάχνουμε τη γέμισή μας. Προσθέτουμε μέσα στα χόρτα μας το αλάτι και ανακατεύουμε να πάει παντού. Θα προσθέσουμε το ελαιόλαδο, το άνηθο και το τυρί μας. Μπορούμε να βάλουμε αν θέλουμε και ανθότυρο ή μιτζήθρο. Ή αν θέλουμε σε αυτή τη φάση μπορούμε να μην βάλουμε καθόλου τυρί και να την κάνουμε νηστίσιμη. Μπορούμε να προσθέσουμε λίγο πιπέρι αν την κάνουμε νηστίσιμη την πίτα μας. Τώρα θα τη δοκιμάσουμε. Γι' αυτό και δεν έχουμε προσθέσει τα αυγά. Είμαστε εντάξει με το αλάτι. Θα χτυπήσουμε τα αυγά μας και θα τα ρίξουμε μέσα στα χόρτα μας. Αν θέλουμε μπορούμε να ρίξουμε λίγο αλάτι στα αυγά. Αλλιώς όχι. Και θα τα προσθέσουμε μέσα στα χόρτα μας. Και θα ανακατέψουμε. Αν θέλετε κι άλλο τυρί, μπορείτε να προσθέσετε. Αυτό είναι στη δική σας χρήση. Και βάζουμε το υλικό μας στο ταψί μας. Μην σας φαίνεται πολύ το υλικό, είναι σπανάκι και θα λιώσει. Θα πέσει. Θα το πατήσουμε λίγο, να δούμε ότι υπάρχει σε όλο το ταψί ακριβώς το ίδιο υλικό, να μην είναι πιο χοντρή από εδώ και πιο ψηλή από εκεί. Θα πλύνουμε τα χέρια μας και θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Τα φύλλα που φτιάξαμε πιο μεγάλα, που σας είπα θα τα ρίξουμε εξωτερικά και δεν θα τα κόψουμε, θα τα διπλώσουμε προς τα μέσα.
Έτσι γλιτώνουμε αρκετή δουλειά από το να κάνουμε αρκετά φύλλα. Δηλαδή 5 φύλλα πάνω, 5 φύλλα κάτω. Προσέχτε μόνο τις γωνίες να μην είναι χοντρές, γιατί δεν θα ψηθούν το ίδιο. Εμείς θέλουμε να γίνει τραγανή η πίτα μας. Βλέπετε που σας είπα τα πιο μεγάλα φύλλα πως αγκαλιάζουν την πίτα μας. Στην άκρη κόβουμε το φύλλο μας, όχι πολύ, λίγο, για να μην είναι χοντρό στη γωνία. Και στην ουσία με ένα φύλλο εμείς κάναμε 2 φύλλα, δηλαδή ένα φύλλο κάτω, ένα φύλλο πάνω. Και φυσικά προσθέτουμε ενδιάμεσα ελαιόλαδο. Μην αφήνετε τις άκρες χοντρές, σας το ξαναλέω, θα γίνει το φύλλο χοντρό και δεν θα γίνει τραγανό. Αυτή η τεχνική είναι πάρα πολύ ωραία, τελειώνει γρήγορα η πίτα μας και κυρίως πολύ πιο ξεκούραστα. Μη βάζετε πολύ λάδι, γιατί μην ξεχνάτε ότι εμείς βάλαμε λάδι και στο φύλλο όταν ζυμώσαμε. Πιάνουμε το φύλλο, το τραβάμε λίγο, το προσαρμόζουμε ανάλογα με τα δεδομένα τα δικά μας και του ταψιού μας. Αυτό που θέλουμε είναι να μην μας φαίνεται η γέμιση. Και τώρα διπλώνουμε το τελευταίο φύλλο μας. Και στην ουσία θα κάνουμε ένα τελευταίο φύλλο φιγούρας και η πίτα μας είναι έτοιμη για το φούρνο. Όπως είδατε, σας είπα μία κούπα και πήρε μία κούπα, όχι παραπάνω. Και αυτό είναι το τελευταίο φύλλο μας. Το φύλλο φιγούρας, όπως θα μπορούσαμε να πούμε. Αυτό το φύλλο, το τελευταίο, θα το βάλουμε σουρωτό. Το ρίχνουμε σουρωτό για να είναι πιο τραγανό το φύλλο μας. Θα προσθέσουμε από πάνω ελαιόλαδο και νερό. Θα ψήσουμε στους 200 με 250 βαθμούς Κελσίου. Ανάλογα φυσικά με το φούρνο μας. Το πόσο δυνατός είναι. Εάν ο φούρνος σας καίει μονόπλευρα, θα γυρίσετε το ταψί και από την άλλη πλευρά. Μην αφήσετε την πίτα σας να κάει μονόπλευρα. Γυρίζοντας το ταψί, η πίτα σας θα γίνει ομοιόμορφη. Θα προσθέσουμε, όπως σας είπα, λίγο λάδι, όχι πολύ, λίγο λάδι από πάνω. Γιατί μην ξεχνάτε, το τραγανό το κάνει το ελαιόλαδο και το νερό. Νερό από πάνω. Θα τη βάλουμε σε προθερμασμένο φούρνο για 1 ώρα. Η πίτα μας αυτή δεν θέλει γύρισμα. Μετά από 1 τέταρτο, σε αυτό το σημείο όταν βρίσκεται το φύλλο μας, δηλαδή μαλακό ακόμα, αλλά έχει στεγνώσει, κόβουμε λίγο την πίτα μας για να φύγουν τα περιττά υγρά. Όχι μέχρι κάτω γιατί θα μας κολλήσει. Η πίτα μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε πόσο τραγανό φύλλο έχει. Ακούτε? Ώρα να τη γυρίσουμε στη σχάρα μας και να κόψουμε ένα κομμάτι για να φάμε. Βλέπετε πόσο τραγανή είναι και από την κάτω μεριά? Θα τη βάλετε πάνω στη σχάρα για να μην σας μαλακώσει το φύλλο μόλις γυρίσετε την πίτα, γιατί είναι ζεστή η πίτα μας και θα την αφήσουμε να κρυώσει. Θα κάνουμε κάποιες μικρές σκισμές πάνω για να μην μας μαλακώσει εσωτερικά το φύλλο. Μην ξεχνάτε ότι το φύλλο κάνει τη δουλειά που κάνει η γάστρα. Δηλαδή εγκλωβίζει εσωτερικά ατμούς. Με αυτόν τον τρόπο εμείς που κόβουμε το φύλλο μας, αφήνουμε τους ατμούς να απελευθερωθούν για να μην μας μαλακώσει το φύλλο.
Καλή μας όρεξη! Προσέξτε αυτά τα 2-3 μυστικά που σας δίνω. Και η πίτα σας θα είναι μπορεί να είναι ένα φαγητό μπελαλίδικο, αλλά αξίζει το κόπο. Και αν έχετε όρεξη να φτιάξετε 2-3, μπορούν να αποθηκευτούν και στην κατάψυξη. Φτιάξτε τες και θα δείτε ότι έχω δίκιο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου και να γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά! Γεια σας!